Καθημερινά Λόγια του Θεού. Παρόλο που ο Ιησούς στην ενσάρκωσή του ήταν εντελώς χωρίς συναίσθημα, πάντοτε παρηγορούσε τους μαθητές του, προνοούσε για εκείνους, τους βοηθούσε και τους συντηρούσε. Όσο έργο κι αν έκανε ή όση ταλαιπωρία κι αν υπέστη, ποτέ δεν έκανε παράλογα αιτήματα στους ανθρώπους, αλλά ήταν πάντοτε υπομονετικός και ανεχόταν τις αμαρτίες τους, τόσο που οι άνθρωποι στην εποχή της Χάριτος τρυφερά τον αποκαλούσαν «ο αξιολάτρευτος σωτήρας Ιησούς». Στους ανθρώπους εκείνης της εποχής, σε όλους τους ανθρώπους, ο Ιησούς είχε και ήταν έλεος και τρυφερή ευγένεια. Ποτέ δεν θυμόταν τις παραβάσεις των ανθρώπων και η συμπεριφορά του προς αυτούς δεν βασιζόταν στις παραβάσεις τους. Επειδή εκείνη ήταν μια διαφορετική εποχή, συχνά έδινε άφθονο φαγητό και ποτό στους ανθρώπους για να χορτάσουν. Συμπεριφερόταν σε όλους όσους τον ακολουθούσαν με χάρη, θεραπεύοντας τους φτωχούς, εξωθώντας δαιμόνια, ανασταίνοντας νεκρούς. Για να πιστέψουν σε αυτόν οι άνθρωποι και να δουν ότι όλα όσα έκανε γίνονταν με ειλικρίνεια και σοβαρότητα, έφτασε στο σημείο να αναστήσει ένα σάπιο πτώμα, δείχνοντάς τους ότι στα χέρια του, ακόμη και οι νεκροί, μπορούσαν να έρθουν στη ζωή. Με αυτόν τον τρόπο, υπέμενε σιωπηλά και έκανε το έργο της λύτρωσης ανάμεσά τους. Ακόμη και πριν καρφωθεί στο Σταυρό, ο Ιησούς είχε ήδη πάρει επάνω του τις αμαρτίες της ανθρωπότητας και έγινε προσφορά αμαρτίας για την ανθρωπότητα. Ακόμη και πριν σταυρωθεί, είχε ήδη ανοίξει δρόμο για το Σταυρό για να λυτρώσει την ανθρωπότητα. Τέλος, καρφώθηκε στο Σταυρό, θυσιάζοντας τον εαυτό του για χάρη του Σταυρού και έδωσε όλο το έλεος του, την τρυφερή ευγένεια και την αγιότητά του στην ανθρωπότητα. Ήταν πάντα ανεκτικός προς την ανθρωπότητα. Ποτέ εκδικητικός, αλλά συγχωρούσε τις αμαρτίες τους, τους οθούσε στη μετάνοια και τους δίδασκε να έχουν υπομονή, ανεκτικότητα και αγάπη, να ακολουθούν τα βήματά του και να θυσιάζουν τους εαυτούς τους για χάρη του Σταυρού. Η αγάπη του για τους αδελφούς και τις αδελφές του ξεπερνούσε την αγάπη του για τη Μαρία. Το έργο που έκανε είχε ως πυρήνα του την θεραπεία ανθρώπων και την εξώθηση δαιμονίων για χάρη της λύτρωσής του. Όπου κι αν πήγαινε, φερόταν σε όλους όσους τον ακολουθούσαν με χάρη. Έκανε τους φτωχούς πλούσιους, τους χολούς να περπατούν, τους τυφλούς να βλέπουν και τους κοφούς να ακούν. Προσκαλούσε ακόμη και τους πιο ταπεινούς, τους φτωχούς, τους αμαρτωλούς να καθίσουν στο ίδιο τραπέζι μαζί του. Ποτέ δεν τους απέφευγε, αλλά ήταν πάντοτε υπομονετικός, λέγοντας μάλιστα, όταν ένας βοσκός χάσει ένα πρόβατο από τα 100, θα αφήσει πίσω τα 99 για να ψάξει για το ένα χαμένο πρόβατο και όταν το βρει, θα χαρεί. Αγαπούσε τους ακολουθούς του όπως μία προβατίνα αγαπά τα πρόβατά της. Παρόλο που ήταν ανόητη και αδαής και ήταν αμαρτωλή στα μάτια του και επιπλέον, ήταν τα πιο ταπεινά μέλη της κοινωνίας, θεωρούσε εκείνους τους αμαρτωλούς, άντρες τους οποίους άλλοι απεχθάνονταν, ως την κόρη των οφθαλμών του. Εφόσον τους έδειχνε ιδιαίτερη εύνοια, έδωσε την ζωή του για εκείνους όπως ένα πρόβατο γινόταν θυσία στο βωμό. Συμπεριφερόταν ανάμεσά τους σαν να ήταν ο υπηρέτης τους, αφήνοντάς τους να τον χρησιμοποιούν και σφαγιάζοντάς τον, υποτασσόμενος αυτούς χωρίς όρους. Στους ακόλουθούς του ήταν ο αγαπητός σωτήρας Ιησούς, αλλά στους φαρισαίους που έκαναν κηρύγματα στους ανθρώπους από ένα ψηλό βάθρο, δεν έδειξε έλεος και τρυφερή ευγένεια, αλλά μίσος και πικρία. Δεν έκανε μεγάλο έργο μεταξύ των φαρισαίων, μόνο περιστασιακά κήρυτε και τους επέπλητε. Δεν έκανε ανάμεσά τους έργο λύτρωσης, ούτε έπραξε σημεία και τέρατα. Έδωσε όλο το έλεος του και την τρυφερή ευγένεια στους ακόλουθούς του, υπομένοντας για χάρη των αμαρτωλών αυτών μέχρι το τέλος, όταν σταυρώθηκε στο Σταυρό και υπέφερε κάθε ταπείνωση μέχρι να σώσει πλήρως όλη την ανθρωπότητα. Αυτό ήταν το σύνολο του έργου του. Χωρίς τη λύτρωση του Ιησού, η ανθρωπότητα
θα ζούσε για πάντα στην αμαρτία και θα γινόταν παιδί της αμαρτίας, απόγονος των δαιμονίων. Συνεχίζοντας έτσι, ολόκληρη η γη θα γινόταν κατάλημα για τον Σατανά, ένα μέρος όπου θα κατοικούσε. Αλλά το έργο της σωτηρίας απαιτούσε να υπάρχει έλεος και τρυφερή ευγένεια προς την ανθρωπότητα. Μόνο με αυτά τα μέσα θα μπορούσε η ανθρωπότητα να λάβει συγχώρηση και στο τέλος να κερδίσει το δικαίωμα να γίνει πλήρης και εντελώς κερδισμένη. Χωρίς το στάδιο αυτό του έργου, το σχέδιο διαχείρισης των 6.000 ετών δεν θα μπορούσε να προχωρήσει. Αν ο Ιησούς δεν είχε σταυρωθεί, αν είχε μόνο θεραπεύσει τους ανθρώπους και εξόρκιζε δαιμόνια, τότε οι άνθρωποι δεν θα μπορούσαν να συγχωρηθούν εντελώς από τις αμαρτίες τους. Στα 3,5 χρόνια που ο Ιησούς πέρασε κάνοντας το έργο του στη γη, ολοκλήρωσε μόνο το μισό του έργου της σωτηρίας. Έπειτα, με την σταύρωση και γενόμενος απεικόνιση της αμαρτωλής σάρκας παραδιδόμενος στον Σατανά, ολοκλήρωσε το έργο της σταύρωσης και κυριάρχησε στη μοίρα της ανθρωπότητας. Μόνο αφού μεταφέρθηκε στα χέρια του Σατανά, λύτρωσε την ανθρωπότητα. Για 33 και μισό χρόνια υπέφερε στη γη, τον γελιοποίησαν, τον συκοφάντησαν, τον εγκατέλειψαν σε σημείο που δεν είχε πού την κεφαλή κλίνε, πού να αναπαυθεί. Μετά τον σταύρωσαν με όλο του το είναι, ένα αψεγάδιαστο και αθώο σώμα, καρφωμένο στο σταυρό και πέρασε από κάθε είδους βασανιστήρια. Εκείνοι που ήταν στην εξουσία τον κορόιδευαν και τον μαστίγωναν και οι στρατιώτες ακόμη τον έφτισαν κατά πρόσωπο. Ωστόσο, παρέμεινε σιωπηλός και άντεξε μέχρι τέλους, υποκύπτοντας άνευ όρων μέχρι θανάτου, λυτρώνοντας έτσι ολόκληρη την ανθρωπότητα. Μόνο τότε του επετράπη να ξεκουραστεί. Το έργο που έκανε ο Ιησούς αντιπροσωπεύει μόνο την εποχή της χάριτος, δεν αντιπροσωπεύει την εποχή του νόμου, ούτε είναι υποκατάστατο του έργου των εσχάτων ημερών. Αυτή είναι η ουσία του έργου του Ιησού την εποχή της χάριτος, την δεύτερη εποχή που πέρασε η ανθρωπότητα, την εποχή της λύτρωσης.